Θαύμαστον εν Αγίης κορυθεών τετοκάς, όθεν επέμετα ελέη, τάσα θαυμαστοσον υπεραγίας εμνή, και αφορήτης οδύνες, ήδη νεκροθέντα με ζώσον δέομαι. Επικλίνης οδύνης, οδύνηρος κείμενος, σε επικαλούμε παρθένε, κλείνον το ούσου εμεί, σπεύσον του σώσε με, ταχύνον του εξελέσθε, πυρός υποσμίχοντος νυν την καρδία μου. Νηπίο φροναπέδα, νεωνιών ατακτών, ράβδος σοφρονίζει παιδεύων, πατήρ φιλοστοργός, είδα φιλανθρωπέ, αλικανός με τη φθέντα, δια της τεκούσης πάλιν ελέησον, ισχυράν σε κρυπίδα και ιεράν αγκυράν, και άραγεστα την ελπίδα, δεσπίνα και κτημέ, δύο με κύμαση, κλειδονιζόμενον νόσων, εις υγείαν ηθινών, λίμενα ευδιών.